11. Μια ιστορία αγάπης στον ενδιάμεσο χρόνο. 1. Το πρόγραμμα εσωτερικών πτώσεων. Είμαι πτωτέας και έρχομαι από το δυτικό τέλος. Το ίδιο φως, διαφορετική κατεύθυνση. Αναρωτιέμαι αν η αγάπη είναι αρκετή για να συναντηθείς. Καταλήγω πως όχι. Στη μικρή αυτή διαδρομή μας για το πλησίασμα απαιτούνται πολλά. Και πολλές φορές ιδιαιτέρως αιχμηρά. Οι καλές προθέσεις δεν αρκούν. Όταν ο κοινός κώδικας λείπει, τα αισθήματα μένουν μετέωρα, όπως θα είμαι κι εγώ σε λίγο, για ακόμα μια φορά σε πτώση μαζί σου. Στο ενδιάμεσο διάστημα. Να αιωρούμε ανάμεσα σε αυτό που θα μπορούσε να γίνει και σε αυτό που συνέβη. Έδεσε πάνω του γερά το σωσίβιο. Είναι φτιαγμένο με βάση αποκλειστικά το δικό μου DNA και την υφή της επιδερμίδας μου. Δέρμα. Κατά την πτώση το πιο βασικό είναι να νιώθεις ότι κουβαλάς μονάχα εσένα, αν καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Είναι σταματημένο στην άκρη. 1, 2, 3, στο 6 βουτάει. Πέφτω, όπως τόσες φορές. Εδώ στο απέραντο διάστημα που με τυλίγει από παντού, επιτέλους, δεν είμαι μόνος. Ο ρυθμός της πτώσης κάθε φορά είναι ανάλογος με την ταχύτητα του εσωτερικού χρόνου, που ορίζει ο ίδιος. Γι' αυτό και επιλέγει τις εικόνες της σε αργή κίνηση, για να μένει όσο το δυνατόν περισσότερο μαζί της μία λέξη. Στον ενδιάμεσο χρόνο. Ζητούσαν εθελοντές. Θα τους έδιναν τη δυνατότητα να ζουν ξανά και ξανά την ιστορία, να την παραλλάσσουν, προσθέτοντας και αφαιρώντας στοιχεία που είχαν υπάρξει στα αλήθεια ή που τα επινοούν οι ίδιοι εκείνη τη στιγμή. Τόσες φορές, όσες θέλουνε, ως τη στιγμή που θα νιώσουν ότι επιτέλους η παλιά ιστορία έκλεισε για αυτούς. Το τέλος. Το τέλος θα ήταν η σύντμηση του εσωτερικού με τον εξωτερικό χρόνο, ενταγμένη στην απόλυτη υποκειμενικότητα του καθενός. Αυτό όμως θα γινόταν σε συνθήκες εξωτερικής κίνησης του χρόνου και μάλιστα γρήγορης. Αυτή ήταν η αρχική ιδέα. Υπάρχει μια αγαπημένη σκηνή μας. Αγαπημένος τρόπος να πέφτω, θα έλεγα. Την ώρα που εγκαταλείπομαι. Τα πάντα είναι έτοιμα να ξεκινήσουν. Απομένουν 6 δευτερόλεπτα πριν από την αρχή και την πτώση. Αναλογίζω με τους δύο εκπτωτείς που δεν τα κατάφεραν. Που δεν μπόρεσαν να συντονίσουν τον εξωτερικό χρόνο με τον δικό τους. Που δεν μπόρεσαν να πιστέψουν βαθιά, να αφεθούν και να ζήσουν την επαναλαμβανόμενη ιστορία τους. Δεν μπόρεσαν με όλη την εκπαίδευση να αφοσιωθούν μέσα τους. Αυτό τους σκότωσε. Ο εξωτερικός χρόνος είναι αμήλικτος. Ο μόνος τρόπος διαχείρισης του, υποταγής του, είναι στο συναίσθημά μας. Το πρώτο και επαναλαμβανόμενο μάθημα στο πρόγραμμα το ξέχασαν. 6. Πέσατε. Αφήνομαι στο κενό και τα χείλη της μ' ακουμπούν στο σβέρκο, ανατριχιάζω. Η απαραίτητη αναγκαιότητα της ύπαρξης, αυτό είναι το μαζί όπως το ξέρω. Στρέφομαι και κοιτάζω το ρολόι του εσωτερικού μου χρόνου. Είναι ακινητοποιημένο, τέλεια. Η πτώση από έξω συνεχίζεται, μα εγώ μένω ακίνητος εδώ μαζί της. Μπορώ να επιμικρύνω το χρόνο όσο θέλω, να απολαύσω τον παράδεισο, να φτιάξω ένα καινούριο χρόνο. Επιτέλους, δεν είμαι μόνος. Θα ανοίξω το σκάφανδρο, κλείνω το ρολόι του χρόνου μου, ρυθμίζω στο τέρμα της απολύξης συναισθημάτων, κλειδώνω το σωσίβιο να μην ανοίξει, ρυθμίζω την εικόνα στο περικυκλωτικό ολόγραμμα στο τέλος της. Ρίχνω μια ματιά γύρω, αρχίζει να χαράζει. Αυτή η περίεργη ανατολή έξω από τους σταθμούς. Τι θα πει τελευταία φορά? Δεν ξέρω αν μια ιστορία επανάληψης μπορεί να κάνει να κλείσει μέσα σου η πληγή. Δεν ξέρω καν αν το πρόγραμμα είχε βάλει το σωστό στόχο. Ίσως ο χρόνος ακινητοποιείται και μόνο με την έκρηξη μέσα μας. Και ίσως ούτε οι πτώσεις να είναι αναγκαίες. Όταν έχει συμβεί μια φορά, δεν μπορείς να δηλώσεις, να προσποιηθείς άγνοια. Ανασένω πιο δύσκολα τώρα.
Το ροζ διάστημα μας έχει κατακλείσει. Κι έτσι όπως είμαι μέσα της και πλέουμε σε αυτόν τον ανυπόφορα δικό μας χρόνο, σκέφτομαι πως αυτό είναι η ιστορία του κόσμου. Το να αγαπάς αχόρταγα, μόνο αυτό μπορεί να σε χορτάσει. Το βλέπω να γίνεται, τα έχουν προβλέψει όλα πολύ σωστά. Το σωσίβιο έχει χωθεί στο δέρμα μας, επεκτείνεται, είμαστε σε μία ένωση χωρίς ανάσα και αρχίζω να νιώθω πώς θα ήταν η ζωή μου χωρίς αυτή τη συνάντηση. Στα τελευταία δευτερόλεπτα της ύπαρξης, γατζωμένος πάνω της, ξέρω πως τα μόνα αληθινά είναι αυτά που δεν μπορούμε να φανταστούμε τον εαυτό μας χωρίς. Το ροζ επιπλέει και μας τυλίγει. Ο χρόνος πάβει. Η πτώση έγινε εμείς για πάντα, παντού. Δύο. Ο ανάποδος χρόνος τους. Μία ματωμένη ιστορία, μία ανάποδη σωστή λέξη είναι πάντα. Τον συνάντησε τυχαία μια νύχτα σε ένα πάρκο. Είναι από αυτές τις συναντήσεις παλιριακά κύματα. Πρόσφατα είχε απαγορευτεί να βολτάρουν οι κάτοικοι στα πάρκα μνήμης χωρίς κράνος. Και η μόνη ώρα που μπορούσες πια να συναντήσεις τους νεκρούς σου σε βόλτα ήταν 3 με 6 τα χαράματα. Υπό ειδικές συνθήκες όμως, πάντα. Ένα μέρος της πόλης στα δυτικά που επεκτείνονταν ως την περιοχή με τους αγωγούς είχε περιφρουρηθεί, εκενωθεί, αποκλειστεί. Κανένας πολίτης δεν επιτρέπονταν να περάσει το αόρατο τείχος. Το δυτικό τέλος είχε δοθεί στους νεκρούς. Ήτανε μια απόφαση που πάρθηκε από την Ομοσπονδία Διαχωρισμού Ζωής και Θανάτου έπειτα από έντονα επεισόδια τις τελευταίες τριμηνίες. Σε εκείνο το μέρος της πόλης υπήρχαν ξεχασμένα, αφημένα εκεί, μα όχι ρημαγμένα, όχι χωρίς ζωή, τα κτίρια επανακίνησης χρόνου. Ήταν κάτι θάλαμη, κυκλική και στενή, σαν φέρετρο θα μπορούσες να πεις, μια καταπληκτικά καινοτόμως εφεύρεση εκατοντάδες χρόνων πριν, που στην ουσία χάριζαν στον καθένα μια επανάληψη των στιγμών που ήθελε να περάσει ξανά με τον νεκρό του. Έμπαινες εκεί μέσα και αφού έπινες κατάπινες ένα μικρό χάπι που σου στερούσε για 19 ώρες τη λογική, συνδεώσουνα. Και άρχιζες να επαναφέρεις μέσα σου όλο το χρόνο που είχες μαζί του. Ήτανε μια καταπληκτική εφεύρεση. «Η συσκευή που νίκησε το θάνατο», είχαν γράψει τότε οι εφημερίδες. Λάθος. Πολλές φορές από την επανάληψη της νεκρής ζωής έβγαιναν από εκεί άνθρωποι, πολίτες αλλαγμένοι, ενταφιασμένοι μέσα τους. Για πάντα. Τίποτα από όσα ζούμε δεν μπορεί να επαναληφθεί. Ίσως μπορούμε να ζήσουμε μια παρόμοια εκδοχή του, μα το ίδιο είναι απόλυτα αδύνατο να πραγματοποιηθεί με εξωτερικά τουλάχιστον μέσα. Σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν, αυτή η θάλαμη ήταν το μεγάλο ψέμα. Στην ουσία δεν πρόσφεραν ποτέ. Καμιά σύνδεση δεν πετυχαίνονταν στην πραγματικότητα. Αυτό που γινόταν, λεγόταν και λέγεται ανάγκη. Οι πολίτες κατέφευγαν εκεί, απελπισμένοι από τη ματαιότητα, πληγιασμένοι από τους ανθρώπους, ζητούσαν τον νεκρό χρόνο. Μαζί με εκείνον που κάποτε αγαπούσαν και τώρα δεν μπορεί να τους πονέσει, αμήν. Τις τελευταίες τριμηνίες στα δυτικά, στην άκρη της νύχτας, εμφανίστηκαν άνθρωποι που παραλυρούν με μάτια τεντωμένα και λέξεις στα χέρια τους, περιφέρονταν στους δρόμους. Άσκοπα να πεις, δεν ξέρω. Οι οικογένειες άρχιζαν να διαλύονται, οι σύζυγοι πήγαιναν μια στα δυτικά και όταν επέστρεφαν δεν ήταν οι ίδιοι. Γυναίκες ξεκινούσαν για εκεί και στην επιστροφή έστραναν αλυσίδες. Είχε υποθεί κάτι για μαζική ιστερία. Δεν ήταν αυτό. Όχι. Πήρε πολύ καιρό να γίνει αντιληπτή η κατάσταση. Οι άνθρωποι αυτοί εκτελούσαν τα πάντα κανονικά. Μιλούσανε, τρώγανε, γαμούσανε, δούλευαν, κοιμόντουσαν. Αλλά κάτι είχε αλλάξει, ήτανε πια άλλοι. Κάποια στιγμή έγινε φανερό
αποκαλύφθηκε από κάτι τόσο απλό που σε κάνει να θες να κλαις. Ένα παιδί έγραψε σε μια σχολική του έκθεση: «Η μαμά μου λέει πως μ' αγαπάει, αλλά από τότε που γύρισε δεν είναι πια ζεστή. Με παίρνει αγκαλιά και εγώ κρυώνω. Τα δόντια μου τρίζουν από το κρυό και φοβάμαι πως θα καταλάβει ότι εγώ ξέρω πως είναι ήδη νεκρή». Αυτό διαπιστώθηκε επικυρωμένα και με τη βούλα. Ζωντανοί νεκροί κυκλοφορούν στην πόλη. Χρησιμοποιούν τα πάντα. Όλα. Το πιστεύουν. Δεν γνωρίζουν. Εμείς... Έκτακτο συμβούλιο. Ποια είναι τα τελικά όρια ζωής και θανάτου? Πώς ορίζεται το τέλος? Αποφασίστηκε. Αφού τίποτα δεν γνωρίζουμε για τίποτα και αφού δεν υπάρχει σαφής διαχωρισμός με εξαίρεση την κλινική εικόνα πως σφυγμός πάβει, σε όλες τις άλλες περιπτώσεις που ο θάνατος έχει εγκατασταθεί στη ζωή, για αυτές λοιπόν ως δημοκρατία επιτρέπουμε και αναγνωρίζουμε ίσα δικαιώματα σε νεκρούς και ζωντανούς. Έτσι το μέρος εκείνο της πόλης ονομάστηκε Δυτικό Τέλος, περιφράχθηκε και δόθηκε σε όλους εκείνους. Τα πράγματα στο εσωτερικό της πόλης μεταβλήθηκαν, υπήρξε η ανάγκη δημιουργίας πάρκων μνήμης, γιατί το δικαίωμα στον χρόνο έπρεπε να διατηρηθεί. Σε ένα τέτοιο πάρκο τον συνάντησε λοιπόν, πήγαινε συχνά, γιατί οι παράλογες ώρες λειτουργίας του 3 με 6 τα χαράματα για αυτήν ήταν ιδανικές. Οι τακτικοί επισκέπτες έχουν κάρτα, για να ελέγχονται. Ναι, μεν τα πάρκα μνήμης δεν έχουν παρουσιάσει καμιά δυσλειτουργία ως τώρα, κανένα κρούσμα μετατροπής ανθρώπου σε κρυονεκρό, ωστόσο, ο φόβος για τη συνεχή χρησιμοποίηση της μνήμης κάνει τα προληπτικά μέτρα να μοιάζουν αναγκαία, απαραίτητα θα πω. Μνήμη. Ο τρόπος καταχώρησης του χρόνου με τρόπο που να σηματοδοτεί σημαίνοντα αισθήματα για το υποκείμενο. Είμαι, είσαι, είναι. Η μνήμη είναι απολύτως υποκειμενική. Δεν υπάρχει και δεν νοείται αντικειμενική μνήμη, γιατί ακόμα και η ταυτόχρονη βίωση ενός γεγονότος από 2 ή και περισσότερους ανθρώπους δεν καταχωρείται μέσα τους με τονισμένα τα ίδια στοιχεία, χέρια, πόδια, χρώματα, μουνιά, σάλια, φιλιά, πρωτοχρονιές μες στον Ιούνι. Μνήμη ίσον ένας απόλυτα κλειστός και προσωπικός χρόνος και χώρος, ίσον εσύ, ίσον εγώ. Τον είδε να κάθεται κατά γης, σχεδόν έπεσε πάνω του. Μέσα στο σκοτάδι και τις σκέψεις της τράκαρε πάνω του. Έπιανε το κεφάλι του με τα 2 του χέρια, το κράνος ήταν αφημένο δίπλα, μπλε με κίτρινες ρίγες, το πρόσεξε. Στεκόταν εκεί ακίνητος, χωρίς, κυρίως χωρίς, αυτό. Δεν έμοιαζε να πονάει, όμως κάτι ήτανε παράλογο εκεί, κάτι παρέπαιε μέσα του. «Θα σου φτιάξω ένα πύργο όπως ο Νταλή για την καλά να καπνίζεις εκεί», επαναλάμβανε. Τον κοίταξε παραξενεμένη το αγόρι, επαναλάμβανε διαρκώς αυτή τη φράση, ρυθμικά, ακίνητο. Τον πλησίασε, στάθηκε μπροστά του. Αυτός δεν σήκωσε τα μάτια, ήταν αφοσιωμένος στη φράση του. «Φυσάει πολύ, πρέπει να φύγεις από εδώ. Χωρίς κράνος κινδυνεύεις. Ο αέρας μπορεί να σου πάρει τη μνήμη, μπορεί να σου φέρει άλλων μνήμες, είναι επικίνδυνο. Σήκω σου λέω». Εκείνος σήκωσε τα μάτια και τότε πάγωσε, την κοίταξε, η φράση του έβγαινε από το στόμα και ήταν τόσο όμορφος και παιδικός και τόσο μα τόσο κρύος. Χωρίς κόρες, τα μάτια του χωρίς κόρες, τα μάτια του χωρίς κόρες. Χωρίς σου λέω, που για μία στιγμή πίστεψε, ένιωσε, μίσησε, ούρλιαξε, έσκησε, μάτωσε όλα εκείνα που ήξερε. Πανσέλινος. Μια ιστορία αγάπης μπορεί να αρχίσει και έτσι, όταν περπατάς στο πάρκο της μνήμης νυχτιάτικα και συναντήσεις, πέσεις πάνω σε ένα νεκρό ξανθό αγόρι που θέλει, που ζητάει να καπνίζει στην κρεβατοκάμαρα και κάποιος ίσως να του υποσχέθηκε ένα πύργο κάποτε.
Ο Νταλή και η Γκαλά, μια ματωμένη μνήμη, περιφρουρημένη, απατηλή. Τρυφερή είναι. Του έδωσε το χέρι της και στο άγγιγμα ανατρίχιασε, ήτανε παγωμένος. Θυμήθηκε. Remembering. Του φόρεσε το κράνος. Πάμε, είπε. Πού? Δεν ξέρω, θα δούμε. Και αρχίσαν να προχωράνε με τον Νταλή και την Γκαλά στα βήματα πίσω τους. Ή, ναι, πάντα, η ιστορία μας, η ιστορία του κόσμου. Είναι ο ανάποδος χρόνος τους. Μια ματωμένη ιστορία εμείς. 3. Ανάγκη, ο φόνος. Μετά έπιασε ένα μικρό πριόνι. Μη φανταστείς κάτι μεγάλο και επιβλητικό, όχι. Το δικό της ήταν μικρούτσικο, ίσα που χωρούσε στην παλάμη της. Είχε όμως κάτι μικρά δοντάκια αιχμηρά και τόσο ματωμένα που μαρτυρούσαν όσα το μέγεθός του προφύλασε μέσα του. Θα ξεκινήσω λοιπόν από τα μέσα, από τα σκληρά, να τελειώνω με τις βρώμικες δουλειές. Το δέρμα σαπίζει γρηγορότερα. Τη διαδρομή ως εδώ δεν τη θυμάμαι επακριβώς. Κάποια νύχτα ξύπνησα και ήμουν η άλλη, εγώ. Δεν ήταν ότι δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Ήτανε που πάντα πιστεύεις ότι δεν θα συμβεί σε σένα. Χτύπησε το τηλέφωνο, το σήκωσα. Μαύρα μεσάνυχτα και η νύχτα λευκή. Από τα φαντάσματά μου, λευκές νύχτες, ολούθε. Άκουσα μια φωνή να μου δίνει οδηγίες σταθερά. Ήξερα τι έκανα. Πήρα ένα μαχαίρι, όπως μου είπε, και φωνάζοντας κόκκινο το κάρφωσα στο πόδι μου. Δεν πόνεσα όπως περίμενα. Ένας άλλος πηχτός και κίτρινος πόνος ανέβηκε στο λαιμό μου. Πυροδότησα. Το χέρι μου είχε οπλοπολιβόλο στην άκρη. Ένα βλήμα τελευταίας τεχνολογίας εξφεντονίστηκε από μέσα μου, τρύπησε τον τοίχο του σπιτιού, αφήνοντας ένα ολοστρόγγυλο άνοιγμα και εγώ έμοιαζα, βρέθηκα να αιωρούμε στο κέντρο. Στο κέντρο τίνος πράγματος δεν μπορώ να περιγράψω. Ήταν όμως περιμετρικά ανοιχτό και ματωμένο. Ναι, για μια στιγμή νόμισα πως μπήκα μέσα μου, μέσα σου. Μετά θα πάρεις από τη συλλογή σου το μικρότερο, το πιο κοφτερό πριόνι. Αυτό που δεν το πιάνει το μάτι. Μη φοβηθείς. Όλοι ξέρουν πως τα μικρά είναι τα καλύτερα για αυτές τις υποθέσεις. Έτσι έκανα, υπάκουη, για πρώτη φορά. Με το μαχαίρι να ορίζει τον κύκλο αίματος γύρω μου και με το χέρι οπλοπολιβόλο κατευθύνθηκα στη βιτρίνα μας. Παραταγμένα ωραία στη σειρά ήταν όλα εκεί, τα πάντα όλα μας. Καρδιές, πριόνια, δάχτυλα, μύτες, φρύδι, μαχαίρια, καρφίτσες, οδοντοστοιχίες, περιτώματα, οι λέξεις τους, χαμόγελα, ψαλίδια, φωνές, ουρλιαχτά, βυζιά, αναστεναγμοί, εμβόλυμοι άνθρωποι, άδειες μέρες, εγώ, εσύ, οι φόνοι, οι πρωτοχρονιές των 11 Ιουνίων. Όλα. Τα πάντα όλα αυτό. Και έπιασα προσεκτικά το μικρότερο. Αυτό σπαρτάρισε στο άγγιγμά μου και τσίριξε. Σουτ, έχουμε δουλειά. Το ακόνησα στα δόντια μου, το βούτυξα στο αίμα, του μίλησα, το χάιδεψα, το πένεψα. Αναστενάξαμε. Άλλη προηγούμενη φορά δεν το είχα κάνει έτσι, όχι με αυτόν τον τρόπο. Τα πράγματα όμως εξελίσσονται. Οι λέξεις, οι φωνές, τα γράμματα, οι φράσεις κουδούνιζαν μέσα μου, πάνω μου, γύρω μου. Να θυμάμαι προστακτική. Θυμάμαι, εναστώτας, ίσον εγώ. Remembering. Ξένη φράση δική σου. Να μην διστάσεις ούτε λεπτό. Αν τα χάσεις, όλα τεινάζονται στον αέρα. Θα γίνεις ένας άνθρωπος με ενταφιασμένα μέσα του τα όπλα. Δεν το θέλεις αυτό, έτσι δεν είναι? Έτσι άρχισα να εκτελώ ό,τι ήξερα από πριν, ότι έπρεπε να γίνει. Σε σκότωσα μέσα μου. Παντού. Δεν είναι κάτι απλό αυτό. Έπρεπε καταρχήν να αποσυνδέσω τις φράσεις σου από το συναίσθημά μου. Αυτό γίνεται ως εξής. Γυρνάς προς τα μέσα τα δόντια σου και αρχίζεις να δαγκώνεις. Προς όλες τις κατευθύνσεις, ναι. Δεν είναι κάτι έξυπνο γιατί η αιμορραγία σου κλείνει το μάτιμα, είναι αποτελεσματικό. Ειδικά αν οι κοπτήρες σου πιάσουν και σκίσουν το σ' αγαπώ, την έχεις γλιτώσει. Μετά, αφού έγινε το πρώτο βήμα, αρχίζει να ζουλάς την καρδιά σου, όχι απαλά, όχι παιχνιδιάρικα, μα βία έντονα. Να ξεράσει όλα τα ψέματα. Όλα τα ψέματα, όλα τα ψέματα, όλα τα ψέματα. Να σε ξεράσει εσένα ολόκληρο.
Ομολογώ. Ναι. Ότι είναι από τα πιο αιματηρά εγκλήματα. Λερώνει παντού. Ωστόσο η δουλειά γίνεται σωστά. Ολοκληρωμένα. Αυτό κυρίως. Χωρίς σουρταφέρτα, εκκρεμότητες και τέτοια. Μετά είσαι ένας μισός άνθρωπος, χωρίς αίμα. Είσαι ένας ανέμακτος άνθρωπος. Όπως ανέμακτος φόνος, όπως ματωμένη ζωή, όπως σε πίστεψα ψεύτη, όπως ακόμα σ' αγαπώ όλο μαζί μια λέξη, όπως δεν ξέρω πού να πάω, όπως επιστρέφω στο αίμα, όπως μακάρι να περισσότερο, όπως ποτέ ξανά ποτέ. Καμιά τέτοια πράξη ελέους δεν πραγματοποιείται σαν υστερόβουλο χρόνο. Όλα γίνονται, βλέπεις, στο όνομα της αγάπης, που θα έπρεπε να λέγεται ανάγκη. Αυτό είναι το πραγματικό της όνομα. Ανάγκη ή ανάγκη. Ξανά η ιστορία του κόσμου. Τέλος. Over. Τέσσερα. Η μνήμη μετά. Αποφάσισε τότε πως από εδώ και πέρα θα μετεωρίζεται, όχι όπως έκανε μέχρι τώρα χωρίς σκάφανδρο. «Να με φωνάζεις ανδρομάχη», του είπε πριν την απογείωση. Γύρω-γύρω ήλιος, στη μέση αυτή. Για δεύτερη φορά στη ζωή της βρίσκεται. Στο κέντρο του άλλου. Ο τόπος είναι η νύχτα, 6 feet underground. Η εμφυτευμένη μνήμη είναι πολύ ύπουλο πράγμα. Δεν παίζεις έτσι μαζί της. Και όποιος τολμήσει να τη χρησιμοποιεί, ξέρει πως δεν υπάρχει γυρισμός σε αυτό που ήταν πριν. Το ξέρεις αυτό, Remembering. Μετά το θάνατό του, τίποτα δεν μπορούσε να την παρηγορήσει. Του είχε βγάλει η ίδια τα μάτια ένα παλιό έθιμο. Για να μην μπορεί να δει ο νεκρός και να επιστρέψει. Για να μπορέσουν αυτοί που έμειναν πίσω να συνεχίσουν. Έτσι έλεγαν τα γραφτά, ναι, δεν ξέρω. Σε αυτή την περίπτωση τίποτα τέτοιο δεν συνέβη και μάλλον το ανάποδο. Αυτή δεν μπορούσε να τον αφήσει να φύγει. Είναι κάτι απαγορευτικό για όλους αυτό. Η ζωή αρχίζει να κυμαίνεται στο ενδιάμεσο, σε μια αρχική ώρα του λυκόφωτος που δεν ξημερώνει ποτέ. Χρόνια τώρα ζει μαζί του, μόνη. Ήτανε μια απώλεια ανεξήγητη για την ίδια, γιατί δεν το δεχόταν, δεν ένιωσε ποτέ τον αποχωρισμό, για αυτήν απλώς δεν είχε συμβεί αυτό ποτέ. Πρέπει να μας περιγράψετε με κάθε λεπτομέρεια συναισθήματα, τοποθεσίες μέσα σας, έξω σας, μυρωδιές, γέλια, κλάματα, φιλιά, γεύσεις, οτιδήποτε θεωρείτε εσείς μνήμη. Δεν μπορούσε να πει. Άρχισε να μιλάει για το δέρμα. Αυτό, πώς να το περιγράψεις το δέρμα? Τι μπορείς να πεις? Είναι αυτό που περικλεί αυτόν που αγαπάω? Βρήκε έναν εύκολο τρόπο. Εκεί μπροστά τους έσκησε με ένα μικρό γυαλί το χέρι της και όταν άρχισε να κοκκινίζει τους είπε «Να, το δέρμα του με μάζευε μέσα μου. Αυτό, δεν αιμορραγούσα». Τρομοκρατημένοι της έδεσαν τα χέρια, τα μάτια, το στόμα, της έδωσαν ηρεμιστικά τελευταίας γενιάς και αποφάσισαν πως είναι ιδιαίτερα επικίνδυνη ως δέκτης μνήμης. Γι' αυτό δεν θα γινόταν η εμφύτευση. Θα της έλεγαν κάτι που θα μοιάζε με αλήθεια, μα στην ουσία θα της επέτρεπαν να ζει μόνο στο παρόν. Το παρελθόν είναι απαγορευτικό για εκείνη. Έτσι άρχισα να ζω κοιτώντας τα φλεγόμενα νέων λιβάδια και τους ανατιναζόμενους αστροναύτες. Είμαι ένα πυροτέχνημα σβηστό. Δεν τους είπα τίποτε ποτέ για όλα αυτά με την καθαρή μνήμη, το χρόνο και τα διάφορα. Τα έχω για μένα. Τι νόημα θα είχε εξάλλου? Με έχουν κατατάξει στους επικίνδυνους της μνήμης. Δεν είμαι. Εγώ είμαι ο φύλακας της μνήμης. Πώς να το εξηγήσω αυτό τώρα? Ζω σε μια ατελείωτη μέρα. Μαζί μας. Το δέρμα και η μνήμη δεν είναι διαφορετικά πράγματα. Αυτοί ακόμα μιλάνε με λέξεις, εγώ με αίμα. Και δεν υπάρχει θάνατος, γιατί τώρα εγώ είμαι εμείς. Θυμάμαι, πάντα. Σε κάθε κύτταρό μου. Remembering. Θα σου πω για εκείνη τη νύχτα, ήταν με πορτοκαλί μέσα της. Έχεις δει νύχτα με φως πορτοκαλί? Σου λέω, είναι κάτι που πλέει μέσα σου για πάντα. Μια φορά είναι για πάντα, ναι. Μπήκαμε στην άκατο, δεν ήταν ακριβώς αποφασισμένο, έμοιαζε με έναν τρόπο χωρίς, αν καταλαβαίνεις τι λέω, όλα ήταν στη θέση τους. Ανάψαμε τα φώτα.
Τον περιεργάστηκα για πρώτη φορά, ήταν κάθε φορά σαν πρώτη. Πώς ζει τόσο καιρό εδώ, αναρωτήθηκα, και τον αγκάλιασα όσο πιο σφιχτά μπορούσα. Έμοιαζε με μας. Με μια πρώτη ματιά τίποτα δεν φαινόταν παράτερο, αλλά κάθε φορά που τον αγκάλιαζα, εγώ θυμόμουν. Αυτό που ήξερα. Δεν άφηνε να τον αγγίζουν οι άλλοι, ήταν ένας από τους καλύτερους πτωτείς. Όμως είχε τη φήμη του ιδιόρυθμου. Δεν έδινε ποτέ χειραψία και φορούσε πάντα γάντια, ακόμα και το καλοκαίρι, ακόμα και σε συνθήκες όπου αυτό φάνταζε υπερβολικό το λιγότερο. Στις ασκήσεις των πτώσεων ερχόταν πάντα φορώντας την εφαρμοστή μπλε φόρμα με τις κίτρινες ρίγες. Ούτε 1/100 του δέρματός του δεν ήταν εκτεθειμένο στους άλλους. Φοβάμαι. Την πρώτη φορά που τον είδα αναρωτήθηκα πώς και το πρόσωπό του έδειχνε τόσο μόνο του. Μου βγήκε μία ανάγκη να τον αγγίξω στο μάγουλο, να τον χαϊδέψω, να τον παρηγορήσω, δεν ξέρω για ποιο πράγμα, αλλά αυτό ερχόταν από μόνο του. Έκανε λοιπόν ό,τι είχε να κάνει, μα η επαφή του με τους άλλους ήταν τυπικά ευγενική θα πω. Μόνο εγώ ξέρω. Γιατί μ' αγάπησε δεν μπορώ να πω, ίσως του θύμιζα κάτι που είχε ξεχάσει, δεν ξέρω. Αυτό, ομολόγω, δεν το γνωρίζω. Μια νύχτα μου είπε στα αυτή. Όταν ήμουν μικρός, δεν ήμουν έτσι καλυμμένος με μπλε. Δεν μπορούσα να ανασάνω. Κοίταζα τον ουρανό και έλεγα ότι υπάρχεις, ότι θα σε βρω, ότι είσαι κάτω από αυτό το μπλε και όταν σε βρω θα πάψω να είμαι μόνος. Έλεγα ότι επιτέλους θα ανασάνω. Με το δέρμα ενός άλλου, το δικό μου. Όταν σε συνάντησα μισοναρκωμένη στην κατεστραμμένη άκατο, κοίταξα μέσα σου και με είδα. Σε είδα. Και δεν υπήρχε άλλος δρόμος για μένα. Θα ερχόμουν όπου πήγαινες. Θα έφτανα σε όποιον κόσμο ανέπνεες. Μετά τα φώτα ανοίξαμε το κουτί. Η στολή ήταν ειδική παραγγελία. Περιμέναμε. Οι νεκροί δεν κοιμούνται, το ξέρετε αυτό. Ο αγαπημένος μου είναι από τους άλλους. Όταν κοιμόμαστε αγκαλιά ζεσταίνεται, λουλούδια βγαίνουν από την κοιλιά του και ξυπνάμε σε ένα κήπο. Δεν είναι στα αλήθεια νεκρός, όχι. Έχω ακούσει την καρδιά του να χτυπάει. Κοιμάμαι πάνω της τα βράδια για να την ζεσταίνω. Ναι, εμένα μ' αφήνει να τον αγγίζω. Από την αρχή όλα ξεκίνησαν έτσι, με ένα αγκάλιασμα, με τις λέξεις «μας». Με σήκωσε στα χέρια του απαλά, ένα ρίγος με διαπέρασε και κρύωσα, αλλά αυτό το ψύχος συναντήθηκε με τη φωτιά μέσα μου, κοκκίνησα, έλειωσε το ψύχος, τύλιξα τα χέρια μου στο λαιμό του και άρχισα να κλαίω με ένα βουβό κλάμα. Του είπα για όλη τη ζωή έξω από τους στόλους, μακριά του, για τα χρόνια με τα κοφτερά καλαμπόκια και για τα δεμένα μάτια. Έκλαιγα και έτσι όπως τα δάκρυά μου τον πότιζαν, άρχισα να νιώθω μια ζέστη να βγαίνει από μέσα του, να μου σκεύει και να γίνεται ρευστός, και τότε χωρίς τίποτα να προλάβω να καταλάβω, έτσι όμοιο με κύμα, με παρέσυρε και άρχισα σιγά σιγά να το δαγκώνω, να του κόβω ένα κομμάτι και να το καταπίνω, να τον κάνω δικό μου. Και μετά τα φιλιά γίνανε τόσο βία, τόσο αχόρταγα και οριστικά, ναι. Οριστικά είναι η λέξη. Για όλα. Οριστικά φιλιά. Άρχισε γύρω μας να πάβει ο χώρος. Λένε πως δεν γίνεται αυτό, όμως εγώ σας διαβεβαιώνω, το ζήσα. Φλόγες και πάγοι και μαλλιά και σάλια και χέρια και κλάματα και αγάπες όλα πέσανε μέσα μας. Ανοίξαμε διάβλατα για να χωρέσουμε και γίναμε κάτι σαν ένα καινούριο πλάσμα. Δεν μπορώ να το περιγράψω ακριβώς, ήμουν εγώ μα δεν ήμουν. Τον άγγιζα και άγγιζα εμένα, με φιλούσε και μου έλεγε φυλάω τον εαυτό μου, πώς γίνεται. Δεν ξέρω. Δεν έμαθα ποτέ. Μετά ο κόσμος καταλάγιασε, μετατραπήκαμε σε δύο χωριστά πλάσματα, μα αυτό είχε συντελεστεί και αν συμβεί μια φορά δεν γίνεται να πάψει να υπάρχει. Τέλος. Με ένα τέλος άρχισαν όλα. Ο αγαπημένος μου είναι από εκείνους από το δυτικό τέλος. Δεν ξέρω πώς έφτασε σε μένα, συνήθως τους αναγνωρίζουν από το βλέμμα και τους πηγαίνουν πίσω. Μα το κυριότερο είναι πως οι ίδιοι δεν θέλουν τίποτα. Πως έχουν ξεχάσει. Remembering. Οποιαδήποτε ρογμή στη μνήμη τους μπορεί να αποβεί μοιραία. Ο αγαπημένος μου είναι νεκρός από μέσα. Κάθε φορά που τον αγγίζω αναρωτιέμαι αν θα ζεσταθεί ποτέ. Εκείνη τη νύχτα λοιπόν ήξερα ότι θα ήταν δύσκολα, θα κρύωνα μαζί του, μπήκαμε μέσα στη στολή και οι δύο, κουμπώσαμε το φερμουάρ το ένα, με κρατούσε από το χέρι, ανατρίχιασα, όχι από το κρύο του αυτή τη φορά, από προσμονή, για εμάς. Θα κάναμε μια πτήση μαζί, ταυτόχρονη, ήτα, όμικρον γιώτα.
ενωμένη, ήτα, όμικρον γιώτα. Κανείς δεν είχε μιλήσει ποτέ για κάτι τέτοιο, δεν ξέραμε καν αν είχε επιχειρηθεί πριν. Αρχίσαμε. Να, πέφτουμε απαλά μέσα μας. Κοίταξα για ένα δεύτερο τα μάτια του και τότε είδα την πληγή του. Ήταν πεντακάθαρη, ωραία, ανοιγμένη να αιμορραγεί εκεί μπροστά μου. Με ένα γαλάζιο αίμα, ανεδώς, να πλημμυρίζει τη στολή, το ένα σώμα μας, τον χρόνο μας, την πτήση μας. Το αποφάσισα. Κινήθηκαν επέστα μέσα μας, δεν γινόταν έτσι κι αλλιώς διαφορετικά. Η στολή μας εφάρμοζε απόλυτα. Ήμασταν σε ένα σώμα, όχι λάθος. Ήμασταν ένα σώμα. Εμείς. Του είπα. Θα σου πω το πραγματικό μου όνομα. Δεν ξέρω γιατί πρέπει. Υπάρχει ανάγκη να το κάνω αυτό. Νιώθω πως έτσι ίσως κλείσει ο χρόνος. Η πληγή μας. Έφτασε τα χείλη του. Θα το πω μέσα σου, του είπα. Με κοιτούσε στα έγκατα με την μπλε πληγή ολάνθιστη και μισάνοιξε τα χείλη. Είμαι ενωμένη μαζί σου μία λέξη. Αυτό είναι το πραγματικό μου όνομα. Ή μπορείς να με φωνάζεις Έλλη. 5. Μέσα στο κύμα μας. Ακούμπησε κάτω ότι δεν μπορούσε να διατηρηθεί. Μόνο του. Electricity. Σε επανάληψη. Παντού. Κυρίως άκουσαν τις παύσεις ανάμεσά τους. Μπορούσε να απλωθεί εκεί, να ζήσει ολόκληρες ζωές ανάμεσα στα σημεία στίξης που αιωρούνταν και στις λέξεις που δεν είχαν υποθεί. Ναι, μπορούσε να γίνει αυτό. Είχαν πει κάτι για το χρόνο. Μπορούσε να αφοσιωθεί ολοκληρωτικά μέσα του. Να κινητοποιεί το χρόνο του. Είμαστε πέρα από τον χρόνο των άλλων. Η νύχτα είναι ο τόπος μας. Αγκάλιασέ με, φύλαμε πάνω μου, μέσα μου, γύρω μου. Οι λέξεις άρχισαν να κομματιάζονται, να αιωρούνται και να μεταμορφώνουν όλα όσα έχουμε. Όλα όσα είμαστε, θα πω. Είμαι μπροστά σε ένα κύμα, είμαι το κύμα. Η πτώση και η πτήση μας, πέφτουμε. Πετάμε. Μέσα στο κύμα μας, ναι. Έξι. We are not going to be lonely anymore. Ή το ξημέρωμα της γιορτής. Ετοιμαζόταν, αυτό γινόταν από πάντα και για αυτό είναι σχεδόν το ίδιο. Μα τώρα ο καινούριος χρόνος έχει επιστρέψει. Πώς αναγνωρίζεις κάποιον? Με την κοιλιά αμέσως, χωρίς δισταγμό. We are not going to be lonely anymore. Οι καμπάνες χτυπάνε ξέφρενα από χτες, τις ακούει μόνο αυτή. Ρώτησε. Όχι, οι άλλοι δεν ξέρουν τίποτα. Να έρθει ένα βράδυ που θα είναι νύχτα επιτέλους, μόνο για μας. Σ' αγαπάω ήδη. Τόσο πολύ που αυτές οι λέξεις των άλλων δεν μου φτάνουν. Είναι λίγο μισές, κάπως ξεχαρβαλωμένες, χωρίς ένα παγκάκι μέσα τους να ξαποστάσεις, να δεις ξαπλωμένος εκεί τον ήλιο να βουτάει κάθετα μέσα σου. Κατευθείαν εκεί που αναπνέεις. Δεν έχω τα λόγια, ή ίσως έχω τόσα πολλά που δεν τα χωράω. Είναι το πρώτο πρωινό, ανάμεσα στους άλλους. Ο χρόνος ήταν κυκλωμένος, περικυκλωμένος. Τα 11 πετούσαν στον αέρα. Δεν υπάρχει αίσθηση του επίγοντος. Γιατί είναι. Faith. 5 γράμματα. Τα 11 είχαν συμπληρωθεί επαρκώς. Δεν μιλούσαμε. Ήταν ο τρόπος να ολοκληρωθεί η ενσάρκωσή μας. Εμείς. Όλο το βράδυ που είναι νύχτα πια. Η νύχτα μας. Ήτανε μια σπαρακτική συνάντηση στην οποία ήμασταν ενωμένοι από πάντα. Τον έπιανα και ένιωθα να καίγεται το δέρμα μου. Ήτανε που τα κύτταρά μας γεννούσαν λέξεις σιωπηλές. Νέες λέξεις. Θα έχετε ακούσει, φαντάζομαι, ιστορίες για αυτές τις συνευρέσεις. Μαζί τους, σας διαβεβαιώ, δεν ήταν έτσι. Καταργούσαμε το χρόνο, τον αγάπησα ολόκληρο από την πρώτη στιγμή, κυρίως τις παύσεις του. Υπάρχει ένα παιδικό τραγούδι χωρίς ομοιοκαταληξία. Είμαι αυτό που θες. Πλήρωσε για μένα τώρα και θα είσαι μέσα μου για πάντα. Ποτέ δεν θυμάμαι παρακάτω, είχα μείνει στο για πάντα. Ρετρό. Δεν είναι κάτι απλό η αγάπη. Είναι όμως απόλυτα εξατομικευμένη. Μακριά από το σπίτι η ανάγκη είναι ο άλλος. Δεν ξέρω πώς να ζήσω, δεν ξέρω, και με αυτή τη μικρή μελανιά έπιασε να τον σκεπάσει, τον αγαπάω πολύ. Όσο τον αγαπώ, τόσο μπορώ και να τον σκοτώσω.
My dear devil love. 7. Τα όνειρα κανείς δεν μπορεί να μου τα πάρει. Το καλοκαίρι στους στόλους είναι παράξενο πράγμα, ξυπνάει κάθε τόσο, κάτι δεν είναι στη θέση του. Δεν υπάρχει αγάπη, τη μετέφεραν μια μέρα στο ίδρυμα και άρχισαν να τη γεμίζουν υγρά, να ξεπληθεί να ξεχάσει. Κανένας δεν επιτρεπόταν να τη συναναστρέφεται. Βουλημία, σε εκείνο τον τομέα όλοι μπορούσαν μόνο να καταπίνουν. Καμία άλλη λειτουργία δεν ήταν εφικτή. Την κλείδωσαν σε ένα δωμάτιο και ξεκίνησε ο βομβαρδισμός της μνήμης. Μετά από ένα διάστημα τίποτα δεν θα ήταν ικανό να τη θυμάται κι όμως. Το καλοκαίρι στους στόλους έβγαινε με έναν αλόκοτο τρόπο. Νομίζουν κάθε φορά πως ξεχνάω. Τόσα ολογράμματα για να αντέξουμε, όμως εγώ θυμάμαι. Remembering. Έχω μια ολοκαίνουργια μνήμη μέρας, μόνο δική μου. Η αλήθεια είναι πως ξεθοριάζει επικίνδυνα, μα δεν είναι αυτό αρκετό για να με λυπήσει. Μπλε φως, περιφέρομαι στο κίτρινο δωμάτιο στα 4. Πού και πού, σε χρονικά διαστήματα που δεν μπορώ να υπολογίσω, μπαίνει μέσα κάποιος. Δεν μπορώ να πω με σιγουριά αν είναι ανθρώπινος ή cyborg τελευταίας τεχνολογίας. Έρχεται πάνω μου, συνήθως ακολουθείται μια συγκεκριμένη διαδικασία. Την ονομάζουν διαδικασία απόσβεσης. Με στείνει στον τοίχο, τότε χαμηλώνουν και τα φώτα. Με φωνή στα κάτι αρχίζει να μου λέει λέξεις, ή μάλλον έτσι νομίζει αυτός. Αυτή, για μένα δεν είναι. Είναι κάτι σαν μουσκεμένη ήχη, ξέρεις τι λέω, έτσι δεν είναι? Είναι? Χτυπάνε οι καμπάνες, ξανά σε κάθε διαδικασία απόσβεσης το κάνουν αυτό, για να μην ακούνε οι υπόλοιποι τρόφιμοι τις φωνές. Εγώ ποτέ. Κιχ, άχνα δεν βγάζω. Περιμένω μόνο να τελειώσει, έτσι κι αλλιώς δεν είμαι εκεί. Έχω ήδη μεταφερθεί όταν ξεκινάει. Τους καημένους τόσα χρόνια εξαντλούνται πάνω μου. Κανονικά πρέπει να αντιδράσω, να γίνω υγρή, να μου σκέψω. Τίποτα τέτοιο δεν συμβαίνει. Μένω ατάραχη, αυτό τους εκνευρίζει πιο πολύ, δεν καταλαβαίνουν γιατί, πώς θα γινόταν άλλωστε. Τα φώτα χαμηλώνουν κι άλλο και αρχίζει να ακούγεται ένας υπόκοφος ήχος που μπορεί να σε τρελάνει. Μοιάζει με κάτι σαν τον ήχο από ηλεκτροφόρα σύρματα που σέρνονται στο έδαφος. Οι λέξεις δυναμώνουν, γίνονται πιο περίπλοκες, βαθαίνουν και αποκτούν κομμένες απολύξεις. Άχνα δεν βγάζω. 7, πάντα 7 τώρα. Τότε ήταν 6. Παραμένω ακίνητη και αισθητή, κολλημένη στον τοίχο. Τα μαλλιά μου έχουν ζωντανέψει και χορεύουν. Εγώ θυμάμαι. Remembering. Βγάζω το μαραφέτη μου, πιάνει τα βυζιά και αρχίζει να με γαμάει. Το ονομάζουν διαδικασία απόσβεσης συναισθήματος. Οι περισσότεροι μετά από επαναλαμβανόμενες συνεδρίες ισιώνουν. Ξεχνάνε και γίνονται οι πιο μόνοι στον κόσμο. Πολύ κίτρινο, δεν είναι φως. Κλείνω τα μάτια. Εγώ είμαι ο πτωτέας. Το νεκρό αγόρι κατοικεί μέσα μου. Ο Νταλή και η Γκαλά είναι η προγονή μου, ήρθα από το δυτικό τέλος. Τίποτα δεν μπορούν να μου αφαιρέσουν γιατί είναι σε κάθε κύτταρό μου. Συγκεντρώνομαι όλη αυτή την ώρα στον εσωτερικό χρόνο. Οι δείκτες αρχίζουν να κινούνται ανάποδα. Remembering. Δεν κοιμάμαι, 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 δεν κοιμάμαι. Έχω ξυπνήσει. Παντού. Είμαι. Κοιτάζω τα χέρια του να διατρέχουν το σώμα μου και τον λυπάμαι. Νιώθω μια βαθιά λύπη για αυτό το cyborg που του είχε ανατεθεί να μοιάζει με άνθρωπο. Είναι αστείοι. Σε αυτή την πτέρυγα όλα είναι κανονισμένα με ακρίβεια. Ακριβώς τρόπος αποσυμπίεσης από τον εαυτό. Αρχίζω να ανασένω με μεγαλύτερο στόμα τον καημένο. Αγκομαχάκια να στενάζει και ο τοίχος έχει αρχίσει να με ρουφάει. Συνομωτήσαμε. Δεν είμαι πια μια γυναίκα βιασμένη στημένη στον τοίχο. Είμαι ένα ανθρώπινο πλάσμα που ζητάει καταφύγιο στην πέτρα. Το καλοκαίρι έξω από τους στόλους είναι κάτι απερίγραπτο. Περιέχει όσες αγκαλιές έχει στερηθεί μια ζωή, αγάπες, φιλιά και έρωτα και συμβαίνει οποιαδήποτε στιγμή και εποχή του χρόνου. Δεν έχει σημασία ο χρόνος, είναι. Είχα ζήσει μαζί του έτσι μακριά από τους άλλους. Αποτραβηγμένη. Χωρίς ανάγκες, μόνο με φιλιά. Είναι κάτι τόσο προσωπικό όσο το να προσπαθήσεις να μιλήσεις για τις μυρωδιές. Η αλήθεια είναι πως αυτός ο τομέας είχε εξελιχθεί αρκετά. Όλοι οι αγαπητικοί, βιαστές, cyborg είχαν κάτι δικό του, άλλο στα μαλλιά, άλλο στη μύτη, κάποιο στον τρόπο ομιλίας. Όλο και κάτι είχαν καταφέρει μεγαλοβιομηχανίες, τα φώτα ξανανάβουν.
Η αναγκαστική αγάπη έχει τελειώσει. Τον κοιτάω να απομακρύνεται και σκέφτομαι πως με τίποτα στον κόσμο δεν μπορείς να αναπαράγεις το άγγιγμα. Αυτό είναι κάτι που με κανένα τρόπο δεν μπορείς να μιμηθείς. Το έχω ζήσει μια φορά στη ζωή μου. Φώτα, 3, το μισό του 6. Έχω υπάρξει μαζί του έξω από τους θόλους, μακριά από τους άλλους. Θα περιμένω σε αυτό το μπουρδέλο, έτοιμη, με κάθε κύτταρό μου ανοιχτό. Έρχεσαι γιατί αφού υπάρχω, υπάρχεις κι εσύ. Σβήνω τα φώτα, ανάβω τον προβολέα μέσα. Τώρα που ξημέρωσε και άρχισαν να ζουν, είναι η ώρα που πηγαίνω να τον συναντήσω. Τα όνειρα, κανείς δεν μπορεί να μου τα πάρει. Πιστεύω, είμαι ζωντανή. Όσα ρόμποτς κι αν έρθουν, εγώ είμαι από τους άλλους. 8. Από εδώ και πέρα. Without you I'm nothing. Χάθηκαν όλες οι λέξεις. Σε ένα σημείο άρχισαν να πεθαίνουν και να πεθαίνουν και να πεθαίνουν και να πεθαίνουν και να πεθαίνουν. Me and the dragon can chase all the pain away. Μπορώ. Πολύ φως κίτρινο που μισώ. You are the one. Ο ένας μήνας στέκει, το άλλος τρέχει. My sweet prince, you are the one. Χάθηκαν οι λέξεις. Ποτέ δεν πηγαίνω ερχόμουν χωρίς ή ίσως πάντα να πηγαίνω ερχόμουν μόνο έτσι και δεν θυμάμαι. Ξάπλωσα δίπλα του. Σε ένα σημείο άρχισαν να πεθαίνουν και να πεθαίνουν και να πεθαίνουν και να πεθαίνουν και να πεθαίνουν. Είναι τόσο χλωμός. Βλέπω τα ξανθά βλέφαρά του να τρεμοπαίζουν. Δεν έμαθα ποτέ τίποτα γι' αυτόν. Ζήσαμε μαζί αποτραβηγμένοι από τον χρόνο, απόλυτα ενωμένοι. Τώρα τον αποχαιρετώ, οι άλλοι δεν το γνωρίζουν. Εγώ ξέρω. Ποτέ δεν έγινε στρογγυλό, έγινε όμως κάτι δικό μας. Γιατί τότε μαζευτήκαμε μέσα μας πολλά χρόνια. Του είπα, μη φοβάσαι, εγώ είμαι εδώ. Τι ψέμα. Εκεί είναι μόνος του. Και μετά άρχισα να κλαίω τόσο σπαρακτικά που ούτε μισή λέξη δεν δάκρυζε. Ήταν όλα στεγνά, γεμάτα χώμα. Σε ένα σημείο άρχισαν να πεθαίνουν και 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 TikTok. Έχει ένα παλό χρώμα εδώ, σχεδόν κόκκινο, αυτός το ζήτησε. Μείναμε μέσα στον χειμώνα, τον βλέπω έτσι και σκέφτομαι πως η αγάπη άρχισε να τρέχει μακριά μας τη στιγμή που... Δεν ξέρω τι είναι πιο σκληρό, να φεύγεις, να είσαι αυτός που μένει πίσω. Είμαι στο πίσω, είμαι το πίσω μας. Πώς αποχωρίζεσαι κάποιον τόσο δικό σου? Σε ένα σημείο άρχισαν να πεθαίνουν και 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 με αγκάλιασε και άρχισε ο σεισμός. Τίποτα μέσα μας δεν έμεινε ακίνητο. Ήμασταν ένα κύμα γεμάτο φωτιά που ακτινοβολούσε. Me and the dragon can chase all the pain away. Αναπνέει με δυσκολία, ξαπλώνω δίπλα του, του χαϊδεύω τα μαλλιά από εδώ και πέρα, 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 όλα. Μεταφέρομαι με κάθε τρόπο, κυρίως με αυτόν. Η ζωή από εδώ και πέρα. Χωράς. Είμαι γεμάτη εικόνες που δεν έγιναν. Η πρώτη φορά κράμπα στο στομάχι παντού, πώς. Με κρατάει ζωντανή, δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο και έγαμε. Σε ένα σημείο άρχισαν να πεθαίνουν και να πεθαίνουν και να πεθαίνουν και να πεθαίνουν. My sweet prince, you are the one. Χάθηκαν οι λέξεις, βρήκαμε τον δρόμο. Μπορείς πάντα να με φωνάζεις Ellie ή again, ξανά. 9. 11. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι για όλα. Ίσως τελικά ο μόνος τρόπος να είναι σε μια λέξη, ίσως και όχι. Απόσταση. Καμιά πτώση δεν ολοκληρώθηκε. Πόσο εύκολα ήταν τότε. Είχα ακούσει για όλα αυτά στο διαταραγμένο διάστημα. Εδώ ήταν πολύ λίγο όλο. There is a better place for you and me. Λες, είχαμε προσγειωθεί, εντρυφήσει θα πω στη νύχτα. Σήμερα όλο το βράδυ σε είχα χωρίς. Καμιά φορά σχεδόν δεν μου λείπει, σκέφτομαι πως έτσι είμαστε εμείς να είμαι. Κάποια στιγμή χάθηκαν οι λέξεις όλες. Τις κατάπιε ένα τεράστιο κύμα που οδηγούσες εσύ. Το έφερες κατά πάνω μας και έμοιαζα μανεμοδαρμένο σκυλί στα πόδια σου. Δεν μ' αγαπούσες πια. Ίσως μ' αγάπησες τόσο πολύ που ένα βήμα ακόμα κοντύτερα και να το ονομάσω προστασία από αυτά που είμαστε. Δεν ξέρω, γίνεται. Δώσε μου μια γάζα σε παρακαλώ, δεν έχω δέρμα. Ξεκολλάει από πάνω μου και έρχεται σε σένα. Έβαλες τα γάντια, το κράνος, όλα.
Και μια νύχτα εγκατέλειψε στον τόπο μας. Το μπλε έφυγε από σένα. Έμεινε πίσω μαζί μου. Εκείνη τη νύχτα άλλαξε το δέρμα σου που τόσο αγαπάω με κάτι άλλο, που δεν μπορώ και δεν θέλω να αναγνωρίσω. Faith, χωρίς. Γύρισε στο πρόσωπό σου σε μένα και καμία ελπίδα δεν μπορούσε πια να μας σώσει. Ήσουν ένα άγριο θηρίο. Με κομμάτια κρέας να κρέμονται στα δόντια σου, αίματα να στάζουν και με μια αναταραχή κατάμεστη στα μάτια σου. Δεν ήθελα να σωθώ, ποτέ δεν το θέλησα με τον τρόπο των άλλων. Σε κοίταζα, άκουγα τους ρυθμούς σου και στεκόμουν εκεί ακίνητη. Είχαν ραγίσει όλα μέσα μου, έξω μου, παντού. Η λέξη έρεαν άναρχα μέσα μου και ανατιναζόταν. Ερχόταν κοντά σου. Μήπως και γίνει να ενσωματωθούν σε αυτό που ήτανε πριν. Κενό, ένα τεράστιο κενό τις δρουφούσε και τις ξερνούσε πάλι, ματωμένες παντού. Ο χρόνος τρελάθηκε, έφυγε από μας, ξεκόλλησε από πάνω μας. Μεταφέρθηκε. Μεταμορφώνομαι από παιδί σε γριά, χωρίς ενδιάμεσες τάσεις. Έχεις χώσει τα άγρια δάχτυλά σου, αυτά που μ' αγαπούσαν τότε, μέσα στα σπλάχνα μου και ήθελες να πεθάνω. Σε κοιτούσα, στεκόμουν ακίνητη, άνοιξα το στόμα, μα ούτε μια λέξη δεν κουνήθηκε. Δεν έτρεξε κανένα γράμμα προς τα εσένα, προς τα εμένα. Έμεινα να σε κοιτάζω, να στάζεις αίμα, να ξεκυλιάζεις ό,τι ίσον όλα. Τα κομμάτια κρέας πέφτοντας κάτω ζωντάνευαν, αποκτούσαν άκρα, χέρια, πόδια, μάτια, τέρατα και ερχόταν κατά πάνω μου. Όλα αυτά σε σιωπή. Δεν υπήρχε ούτε ένα τόσο δάσιμαδάκι ήχου. Ήσουνα ο έξαλλος βασιλιάς του αίματος. Με περιτριγύριζες και ένιωθα την ανάσα σου έτοιμη να με κατασπαράξεις. Διψούσες για ό,τι δεν είχες προλάβει, τολμήσει να αγαπήσεις. Γι' αυτό ήθελες να πεθάνω. Για να μην θυμάσαι. Remembering, ο φόνος είναι η άλλη πλευρά. Οι τελευταίες λέξεις μας κόλλησαν μέσα μου, έγιναν ένα με το δέρμα μου για να συγκρατήσουν εμένα. Δεν είχα μάτια πια, τα σκότωσες. Όχι πανσέλινος τότε. Άκουγα τα βογγητά και σιγά σιγά άρχισα να συστρέφομαι, να κινούμαι ανάποδα. Από τι? Από σένα που τόσο αγαπάω ακόμα. Άπλωνες τα χέρια να μ' αρπάξεις, να με κατασπαράξεις, μα είχαν έρθει. Με αγάπησαν τότε και έφτασαν ακριβώς στη στιγμή του φόνου. Γύριζα και γύριζα και γύριζα και το κόκκινο απλωνόταν επάνω σου, σε σκέπαζε και εγώ σηκωνόμουν όλο και πιο ψηλά. Σε κοιτούσα και έβλεπα την πληγή σου να φτερουγίζει, να αγωνίζεται να έρθει σε μένα και εσύ να την κρατάς εκεί, να τη γλύφεις και να κατουράς πάνω της, ουρλιάζοντας ακατάληπτες λέξεις. Μπλε. Ολόφυρα, νέα λέξη για σένα. Αιμορραγούσες μακριά μου, θα πέθαινες, το ήξερα. Ο φόνος είναι η απόλυτη αυτοκτονία. Νεκρός από μέσα, καμιά πτώση δεν επιτράπηκε, όλα ανάποδα. Είμαι στο δωμάτιο του κρύου, δεν μπορώ, δεν επιτρέπεται να ξέρω, ή ίσως εγώ δεν ήθελα. Είμαι τυλιγμένη από σένα, με κάτι που δεν μπορώ να ονομάσω. Φεύγοντας, έκοψες. Έκοψες και ξαφνικά άρχισα να διακρίνω μια λέξη. Δεν έχω λόγια, δέρμα, μαλλιά, φωνή, το ξέρω. Αυτή η ιστορία μακριά από το χρόνο των άλλων είναι μια πόρτα που δεν περάσαμε. Είμαι η έρημος όλων. Είμαι μια συλλογική μνήμη δική μας, κατάμεστη. Τριγυρνάω μόνο στο πάρκο και καμιά φορά κλείνω τα μάτια για να σκοντάψω πάνω σου, όμως δεν γίνεται. Κανείς δεν έρχεται πίσω μου. Ο Νταλή και η Γκαλά πέθαναν, όπως όλοι ξέρουν. Ο χρόνος ίσιοσε, remembering. Ναι. Σκέφτομαι ίσως και να επιστρέψω εγώ στο δυτικό τέλος. Ίσως να πάω εκεί και ο Θελός. Έτσι κι αλλιώς δεν φοράω κράνους. Και έρχομαι εδώ νυχτιάτικα και ελπίζω να μου πάρει ο αέρας στη μνήμη, εσένα. Είμαι ένα φως χωρίς. Πώς επιστρέφεις εκεί που δεν είσαι? Καμία πτώση δεν έγινε. Ήθελα. Το 11 είναι 1 και 1 μόνο. Για μια νύχτα μόνο, η πτώση, το πάρκο, η λέξη, το δέρμα, το μπλε, το 6. Από εδώ και πέρα, είμαι, είσαι, είναι, πάντα όλα. Στο 11 πέφτουμε. Ξανά και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Ναι.
Απόλυτα. Ενσωματωθήκαμε. Ο ένας μέσα στον άλλο, μαζί στο χρόνο. Μεταφερθήκαμε κατ' εξακολούθηση, σταθερά και υπερβάλλοντα. Με αναμενόμενη έξαρση ο ένας πάνω στον άλλο, μέσα στον άλλο, στον εαυτό του. Τοποθετηθήκαμε κάθετα και ανεπίστρεπτα. Ξαναφτιαχτήκαμε, αναδομηθήκαμε. Μετατραπήκαμε στο σταθερό υγρό του σύμπαντος. Σε όλα αυτά που κυοφορούσαμε αιώνες, σε μας. Η καρδιά μας ξεκίνησε και ο χρόνος άρχισε να χτυπά, παντού γύρω μας, κυρίως μέσα μας. Στη λεπτή απόλυξη που κοιμήθηκα στο στόμα σου, εκεί ακριβώς. Αυτό άρχισε. Έβγαλε πόδια, χέρια, μάτια, γλώσσες, μαλλιά, δέρμα, άναρθρες κραυγές και μας αγκάλιασε. Άνοιξε το στόμα του, φωτιές ξεπετάχτηκαν, πυρώσαμε και ηθελημένα έτσι τοποθετημένοι σε μια νέα αρτιμέλεια καταδυθήκαμε στον κολλασμένο παράδεισο. Μας. Τετέλεστε. Είμαστε ένα καινούριο πλάσμα, ανυπόφορο για τη φύση των ξένων, για τις παραδόσεις, τις αφαιμάξεις τους, τον ήχο που δεν έχουν. Υπέροχα εξωφρενικό μέσα στον τόπο μας τη νύχτα. Και 6, ένας κρότος που μετατρέπεται σε κύμα. Έκρηξη στον πυρήνα και ξέφρενος χορός, εμείς. Ξυπνήσαμε ένα πρωινό που ήταν χάραμα, ο ένας δίπλα στον άλλο, μέσα μας, ζεστή, παράφορη και ολόκληρη. Τώρα ο θάνατος καταργείται. Γιατί 1 και 1 ίσον 11 ή όλα. Είμαστε 2 παράλληλοι, ολόκληροι κόσμοι μαζί. Ναι, 1 και 1 ίσον 11, απόλυτα. 11. 11 ή όλα, δεύτερη εκδοχή. 1 και 1 ίσον 11 ή 11 επί 11 ίσον 121, από το 1 της μοναξιάς στο 2 του έρωτα, στο 1 του ολόκληρου πλάσματος. Μια ιστορία αγάπης στον ενδιάμεσο χρόνο, μέσα μας. 11 ή όλα, γιατί, μαζί. Από εδώ και πέρα όποια πράξη κι αν κάνεις, είναι σωστή. Ναι. Ναι.